Είμαστε 11 μήνες απολυμμένοι χωρίς να μας έχει καταβληθεί αποζημίωση. Εσείς την αντιμιστία ως υπουργός την πήρατε, κάνετε το προεκλογικό σας αγώνα και θεωρώ ότι το ελάχιστο σε ανθρώπους. Γιατί δεν πήρα, εσείς ρωτάτε εμένα γιατί δεν πήρα αποζημίωση. Η απάντηση είναι αυτή από εσάς. Γιατί έχουμε πάρει όλοι όσοι. Όχι, δεν έχουμε πάρει όλοι. Κύριε Καψί, έχετε καταθέσει. Όλοι οι συνάδελφοι. Έχετε καταθέσει ότι οι τροπολογίες βολεύουν εσάς. Αορίστου χρόνου. Και δεν έχετε πάρει αποζημίωση. Από το 87. Όχι. Κύριε Καψίλη, ούτε αυτό το ξέρετε. Κύριε Καψί, Η αλήθεια είναι ότι πολλά δεν ξέρετε από αυτά που αναλάβατε να διαχειριστείτε. Είναι ο πρόεδρος της ΕΦΗ. Πελοποννήσου, Σύρου και Νήσου. Γεια σας. Δεν έχουν πάρει αποζημίωση όσοι έχουν αορίστου χρόνου. Αορίστου χρόνου, ναι, αορίστου χρόνου. Και για αυτά 15 χρόνια. Δικαστικές παρεμβάσεις επ' αυτού. Κύριε Καψί, και εγώ ως Πρώτη φορά. Δυστυχώς για σας. Κύριε Καψί, όχι πρώτη φορά. Και η ποεσία του Γενικού. Ορίστε κύριε Καψί, να σας γνωρίσουμε την κυρία Ελένη Ξυλούρη που είναι αορίστου χρόνου από το 88. Νέλη Κατσαμά από το 1987. Εδώ και δεν έχει πάρει. Και δεν έχετε πάρει αποζημίωση. Σας πληροφορώ 2 λεπτά για να μην έχουμε αυτό το πράγμα. Ότι είναι, έχω ζητήσει από την ΠΟΕΣΥ να συναντηθούμε. Δεν μου έχει θέσει ποτέ αυτό το θέμα. Μα λάθος κάνετε. Μην είμαι μέλος του Γενικού Συμβουλίου της ΠΟΕΣΥ. Επανειλημμένως σας έχει θέσει σε συνεργασία με την ΕΣΥΑ και με τις ενώσεις συντακτών. Επανειλημμένως η ΠΟΕΣΥ και προτάσεις έχει καταθέσει. Ωραία κύριε Καψί, ωραία κύριε Καψί, ωραία. Οι Εγώ πέρασα τροπολογία για να υπόλοιποι. Οι υπόλοιποι κύριε Καψί που αναγνωρίστηκε η προϋπολογία για το πώς θα αποζημιωθούν οι άνθρωποι που θα κάνουν καθάριση της ΕΡΤ. Όχι πότε θα αποζημιωθώ εγώ. Εμείς που αναγνωρίστηκε η προϋπηρεσία μας κύριε Καψί και μονιμοποιηθήκαμε. Εμάς τι έγινε, με του κρατικού διατάγματος τι έγινε. Εμείς δεν αναγνωρίστηκε. Ούτε ξέρουμε και πώς θα πάρουμε. Ούτε ξέρουμε, γιατί δεν ξέρουμε να θα πάρουμε. Είναι η ζώσα πραγματικότητα. Ακόμη και αν δεν τη γνωρίζετε. Θα το ψάξουμε. Δεν αλλάζει κάτι. Κύριε Καψί, ξέρετε. Κύριε Καψί, συγγνώμη, εσείς τώρα κατεβαίνετε για ευρωβουλευτή. Έχετε πει κλείσιμο της ΕΡΤ και την ανάληψη των κατοικώντων σας. Επανειλημμένως έχετε ψευδώς πει πράγματα τα οποία δεν έχουν επαναληφθεί. Όχι. Κύριε Καψί, φτιάξατε νέα τηλεόραση. Συγγνώμη να πάμε, φτιάξατε νέα δημόσια τηλεόραση, κύριε Καψί. Πείτε μας, ένα χρόνο μετά. Συγγνώμη, παιδιά, συγγνώμη. Μισό λεπτό. Συγγνώμη, μισό λεπτό. Δεν λέτε ψέματα. Λέω υπάρχουν συνάδελφοι που έχουν φοβερό πρόβλημα. Με σχέση αορίστου χρόνου. Όλοι είμαστε κύριε Καψί με σχέση αορίστου χρόνου. Δεν έχει πάρει αποζημίωση. Όλοι εδώ μπροστά σας. Μα τι λέτε Δύο δόσεις. Κύριε αποζημίωση Έχει πάρει μόνο. κανείς μας δεν έχει αποζημίωση. 30 χρόνια είναι υπάλληλος και δεν έχετε πάρει καμία. Όχι κάνετε λάθος, δεν είπαμε αυτό. Είπαμε ότι δεν έχουμε πάρει αποζημιώσει. 2 δόσεις. Η αποζημίωση είναι στο σύνολό του. Η αποζημίωση. Μα δεν ξέρουμε Κάτσε λίγο, ναι. Στο σύνολό του έχει καθοριστεί. Έχετε βγάλει πώς θα πάρει. δικαιούχων αποζημιώσεων. Όχι, αυτό Άρα λοιπόν δεν έχει βγει ένα. Πώς 2 ξέρετε. λεπτά. Άρα μου είπατε ότι δεν έχετε πάρει αποζημιώσει. Καψί. Έχετε πάρει μέχρι που ήμουν εγώ, παίρνατε αποζημιώσεις. Όχι, Τώρα από ποια θέση δεσμεύεστε. Τώρα από ποια θέση δεσμεύεστε. Γιατί είπατε θα δει. Μα είπε προηγουμένως ότι θα δει. Θα το δει είπε. Από ποια θέση. Κύριε Καψί, απαντήστε μου. Φτιάξετε δημόσια τηλεόραση ένα χρόνο μετά. Πείτε μας. Φτιάξετε. Αλλάξατε ένα νη στην οθόνη και κάνατε δημόσια τηλεόραση. Είναι πολύ σημαντικό. Έχετε αφήσει την περιφέρεια απ' έξω. Ήρθα να σας ακούσω. Μου είπατε αναλυθώς ότι δεν έχετε πάρει αποζημίωση. Έχετε πάρει. Εμείς δεν ξέρουμε να λέμε ψέματα. Εμείς δεν ξέρουμε να λέμε ψέματα. Δεν έχουμε λόγο. Εγώ δεν έχω πάρει, ας πούμε, έχουμε 15 χρόνια. Ή θα μου λέτε ακριβή πράγματα. Κύριε Καψί, ή άμα τα αλλάζετε. Εμείς δεν έχουμε λόγο να ψευδόμαστε. Ό,τι θέλει καταλαβαίνει. Εσύ το είδαμε στην Η αποζημίωση είναι αποζημίωση μέχρι το τελευταίο σέντρο. Όταν νομίζετε ότι
42 διμηνιαίους. Θα κάνει δύο. Συγγνώμη, από τα Χριστούγεννα έχω να πάρω αποζημίωση. Όχι, θέλω να πω και δεν θα κάνει ως υποψήφιος. Όλη η ιστορία είναι τώρα και σε εμάς που είμαστε εκλογμένοι. Για τους ανθρώπους αυτούς το χρονοδιάγραμμα να σας πω γιατί δεν καθορίστηκε. Να σας πω γιατί ο νόμος προβλέπει να αποζημιωθούν με αναδρομική εφαρμογή του ενιαίου μισθολογίου. Και προσπαθήσαμε να μην ισχύσει και να αποζημιωθούν με την βία κανονικά. Δεν έγινε. Ο κύριος Τουρνάρας. Η τροπολογία πέρασε τώρα. Να ξέρουμε δηλαδή να πάρουμε. Πέρασε η τροπολογία. Γιατί γινόταν προσπάθεια να περάσει. Με 11 Πέμπτου του 2013 από τότε και μετά να αποζημιωθούμε. Αν θα μας πάρουν και λεφτά πίσω. Θα μας πάρουν και λεφτά πίσω. Για το πώς θα πάρουν τις Καταλάβατε αποζημιώσεις. ότι όλο αυτό το διάστημα εκείνο το οποίο έκανε ήταν να βελτιώσει την αποζημίωση. Να βελτιώσουμε. Με το να μην ισχύσει αναδρομικά το ενιαίο Θα μισθολόγιο. μπορούσε να ισχύσει αναδρομικά το ενιαίο μισθολόγιο. Δίνανε πίσω λεφτά. Από πότε δεν ισχύει. Αναδρομικά να ισχύσει. Έτσι ήταν ο νόμος. Αλλά έτσι ήταν ο νόμος και αυτό άλλαξε. Άκους χρήματα οι άνθρωποι. Πείτε μου μπράβο που τον άλλαξα. Μπράβο, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε για αυτό. Γιατί δεν μας πήγατε από το 11, μας πήγατε από το 13, κύριε Καψί. Πείτε μπράβο στην Ποσπέρ που θα ήσασταν όλοι. Να υποσπέρετε για όλα τώρα. Βεβαίως. Θα ήσασταν στη δουλειά σας τώρα. Πόσα άτομα, κύριε Καψί, θα μέσα στη δουλειά μας? 2.000. 2.000 άτομα. Αν θα τα λέω Βενιζέλος και θα τα πιστέψουμε, επειδή θα είμαι Βενιζέλος. Έχετε κάνει 3 προκηρύξεις. Δεν σας θέλω ούτε πω εσύ. Έχετε κάνει 3 προκηρύξεις. Έχουν δημοσιευτεί τα αποτελέσματα στο διαδίκτυο. Για μερικά είπατε ότι έγινε και λαθροχειρία. Ποτέ δεν είπα τέτοιο πράγμα. Ποτέ. Πήγαν εργαζόμενοι στην ΕΡΗ και τα Σκρίπτα μάνερ. Πού είναι αυτές οι προσλήψεις? Δεν έχουν προσληφθεί ακόμα. πώς δουλεύουν? Παράνομα. Με τις συμβάσεις. Με συμβάσεις οι οποίες ανανεώνονται παρανόμως. Πού είναι η περιφερειακή σταθμή στην ΕΡΗ, κύριε Καψί? Πού είναι η ελληνική περιφέρεια? Λοιπόν, θα σας κάνω. Εσείς τα βρείτε σωστά. Βεβαίως, έγινε ό,τι καλύτερο γινόταν. Ό,τι καλύτερο. Ό,τι καλύτερο. Κύριε Καψί, πού είναι η Ό,τι ελληνική χειρότερο περιφέρεια στην γινόταν ΕΡΗ? και για τους Αυτή είναι η Συγγνώμη, εσείς τώρα θέλετε την ψήφο μας για να πάτε στην Ευρώπη, κύριε Καψί. Θέλετε την ψήφο του κόσμου για να δεν θα την πάρετε. Έτσι κι αλλιώς. Αλλά θέλω να πω, θέλετε να πάτε στην Ευρώπη. Εγώ ήθελα να σας ακούσω. Κύριε Καψί, αν έχετε κάτι Ξέρετε τι? εδώ πέρα θα ανοίξει κανονικά ο σταθμός Ποιος? Ηρακλείου. Ποιος? Από την περιφέρεια. Τι Από την ώρα? περιφέρεια, Πού είναι, σε ποιο κείμενο? Σε ποιο κείμενο? Κύριε Καψί, πού υπάρχει? Ποιο Το σχέδιο? σχέδιο που υπάρχει από την Ποιο ΕΡΗ. σχέδιο? Από την ΕΡΗ. Μα αυτό το έχουμε διαβάσει. Δεν μας το έχει δώσει κανένας. Ήρθατε ποτέ να την Ακριβώς σχέδιο είναι το ξέρω. Δεν το έχουμε, παιδιά. Δεν το έχουμε τα Εμένα έχεις πάρει τηλέφωνο. Πού είναι τη Μαρία για 2 λεπτά για να το πούμε? παρέμβαση του κυρίου Καρύμου. Στην Αθήνα σε ένα ραδιοφωνικό σταθμό ιδιωτικό. Και ήρθατε να με δείτε εμένα. Δεν μπόρεσα να σας δω. Είναι πολύ απλό. Γιατί είχατε δουλειά. Μια κυρία το σήκωνε το τηλέφωνο σας. Παιδιά, με συγχωρείτε, έχει ζητήσει ποτέ η Πανελλήνια Ένωση Όχι η Πανελλήνια, η Ένωση Στρατών Πελοποννήσου να Η μας δει? Πανελλήνια Ομοσπονδία μπορεί να έχει ζητήσει και να μην έχει έρθει. Δεν έχει έρθει η Πανελλήνια. Προφανώς ποτέ δεν έχετε ζητήσει. Σε μένα. Ποτέ. Ποτέ. Εγώ δεν έχω αρνηθεί να δω δημοσιογράφο. Όχι Ένωση. Ό,τι πείτε κύριε Καψί. Κύριε Καψί, γίνονται αυτή τη στιγμή τα πράγματα. Ωραία, μισό λεπτό. Κύριος Καρύδης, πότε με πήρε? Ο κύριος Καρύδης του Βουλευτή. Δεν πήρε εμένα ποτέ. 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 Αν σας λέει ότι με πήρε, δεν με πήρε. Για την περιφέρεια. Εμένα δεν με πήρε. Για την περιφέρεια που αν θέλετε. Ιδιωτικό στην Αθήνα. Είπατε ότι στην περιφέρεια θα υπάρξουν μόνο ανταποκρίνονται το Κάνετε μια Θα υπάρξει. Κύριε Καψί, 11 μήνες μας δουλεύει. Τώρα μας λέτε ότι θα υπάρξει κρίση. Πότε θα υπάρξει? Στην Ποσπέρτη ελάτε να προβληθούν 2.000 άτομα. Μέχρι να ανοίξει η ΝΕΡΗ. Άσε με να μιλήσω μια στιγμή. Άσε να ακούσεις. Είπα, ελάτε να προσληφθούν 2.000 άτομα μέχρι να ανοίξει η ΝΕΡΗ και θα κάτσουμε να βγάλουμε την ΝΕΡΗ μετά σε συνεργασία. πότε καλέσατε 2.000? Άσε να μιλήσω, κοπέλα μου. Ναι, κύριε μου, περιμένω να μιλήσετε. Με την Ασία δεν μιλήσατε. Όχι, δεν μίλησα γιατί δεν ήρθε μία φορά ήρθε η Ασία. Μία Ο φορά κύριος Γιουκάκης δεν ήρθε από την έντος αντιπρόεδρο. Ο κύριος Γιουκάκης. Η ΕΣΥΑ ήρθε μία φορά. Η Ποσπέρτη ήρθε. Η ΕΣΥΑ μία φορά. Συγχωρείτε γιατί διακόπτω. Πώς αυτό είναι το τηλέφωνο σας και κάνω λάθος γιατί δεν βλέπετε πάρα πολύ καλά. Αυτό είναι. Πότε με πήρες, για να δούμε λοιπόν. Πότε με πήρες. Τσέκαρε
Να σας στείλω τα... Συγγνώμη, ηρωνεύεστε κύριε Καψί, συνεχώς. Δεν με πήρε. Και παρουσία μας σας πήρε. Ηρωνεύεστε απολυμμένους ανθρώπους που πραγματικά περνάνε ζώρικα και ηρωνεύεστε Και δεν τον την Ένωση του Συντακτών. Και δεν τον ηρωνεύει. Και αφήστε να κάνετε μαθήματα τέτοια. Κύριε Καψί, δεν κατάλαβα. Ποιος κάνει μαθήματα, μόνο εσείς μπορείτε. 2.000 άτομα είπα στην Ποσπέρτ θα προσληφθούν μέχρι να βγει η Νέρη. Έτσι. 2.000 άτομα. Κάτσε 2 λεπτά. Περίμενε 2 λεπτά. 2.000 άτομα θα ήρθαν. Και θα ερχόταν η Ποσπέρτ να κάνουμε την προκήρυξη. Δεν ήρθε ποτέ. Ήρθε η Ένωση Τεχνικών, κάναμε την προκήρυξη και η Ποσπέρτ με τους δημοσιογράφους δεν αφήσαν την Αγία Παρασκευή. Η αλήθεια είναι, κύριε Καψί, ότι οι πρώτοι που πήραν. Δεν θέλατε να αφήσουμε και την Αγία Παρασκευή. Ό,τι θέλετε. Εγώ πάντως όποτε θέλετε. Καλό αγώνα στην Ευρώπη, κύριε Καψί. Θα είστε πολύ καλός. Στο κεφάλι, ο μόνος δρόμος είναι Ανάσταση και πάλι. Ιδέως,